Πάμε! Μέσα στην περιοχή! Γιώργο! Πήγα Αριστοτέλη. Μπράβο Ηλία, μπράβο Ηλία. Γερά Μάκης. Άλλαξε το. Μόνο το πρωτοστούε. Βασίλη, έλεγξε λίγο τον χώρο. Γιατί πας. Ηλία, βγες λίγο. Φίλιππα, κλείσε εσύ. Κλείσε. Πίσω είσαι. Άντε Ηλέ. Μεγάλο, ανεβείτε. Φύγε. Μπράβο Μάκη. Γερά στη φάση. Περιμένετε. Μπράβο. Ανεβείτε. Αλέξη. Πάμε. Ένα στην απόκρουση. Γυρίζουν. Πίσω Μάκη, πίσω. Έλα σε λίγο. Σε δίσου σιγά. Μπράβο Βασίλη, γερά. Ξανά. Άντε Γιάννη. Ξανά εσύ. Είδες τι ωραία. Μπράβο Μάκη. Πήγαινε Πέτρο, πήγαινε. Λίγο κοντά. Πιέστε όλοι ψηλά. Όλοι. Αριστοτέλη, εδώ σε μένα έλα. Ηλίας, καθαρίζεις. Πάμε Πέτρο, διεκδίκησε. Μπράβο. Άιντε Σάκης. Άλλαξε από εδώ. Κουράζονται, τι να κάνω. Ηλίας. Μπράβο. Μπράβο Βασίλη. Στην μπάλα. Όχι. Ρε, μπαίνετε μπροστά, δεν έχουμε κάνει ούτε μία επίθεση σήμερα. Ούτε μία. Ανέβα λίγο. Πολύ ψηλά είσαι Λευτέρη. Τι ρε βαριέσαι. Κλείσε Φίλιππα, σε βακιάνος. Λευτέρη. Πάλι ρε Αλέξη φοβάσαι. Ηλία, εκεί δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Βγαίνεις με το πόδι και το δικό σου θα το φας. Και το δικό σου. Δεν πειράζει, τρέχουμε. Μέσα δυνατά. Πίσω. Γιώργο. Μάκη. Πάμε τώρα. Μπράβο εσύ. Μπράβο Ζήση. Ωραίο χτύπημα Μάκη. Μπράβο. Δεν σταματάμε τώρα. Έτσι, μπράβο. Άντε άλλο λίγο. Εγώ δεν το είδα. Ούτε εγώ είδα. Πολύ ωραίο φάουλ. Η σέντρα ήταν καλή. Η κάμερα το έπιασε. Πλασέ, πονηρό ήταν. Κι άλλο γκολ. Πίεση. Παντελή. Μπες, φύγε. Πάλι μας πέρασαν. Αυτό είναι ρε Αλέξη. Ωραία Ζήση. Μπρο. Ωραία, πήγε Παντελή. Ρε Παντελή. Κάτω σου ρε. Ρε μέσα την κουβαλήσετε ρε. Ένα σούτ εδώ Παντελή. Μέσα την κουβαλήσετε. Πίεση πάλι. Είναι Ηλίας. Ζήσις, έλα Ζήσις. Παντελή, μην κάθεσαι έτσι, τρέξτε πάνω κάτω συνέχεια. Σαν center back κάθονται εκεί. Μπροστά την πάρα, μπροστά. Ξεκινά ο Γιώργος. Έτσι μπράβο. Άρα η Παντελή σήμερα. Ακολουθήστε τώρα, παρακολουθείτε έτσι Παντελή. Πάμε. Την πρώτη κεφαλιά. Ρε Ζήση. Πίσω, θέση σου. Πίσω στη θέση σου. Φίλιππας. Πες ρε Φίλιππα μέσα. Δεν πάει πίσω.
Ανέβα Ηλία, ανέβα, πάσα, πάσα. Μπράβο, πάσα. Δώστε. Ωραίο είναι, ωραίο. Έλα πάλι. Πάλι. Κάντε ένα σούτ ρε. Δώστε πάσα με το πλασέ, δώστε πάσα με το πλασέ. Διώξε την μπάλα. Ευτυχώς αυτός δεν έδωσε πάσα. Ευτυχώς που δεν έδωσε Πάμε Ηλίας, πάσα. πάμε Ηλίας. Στη φάση Σάκη, στη φάση. Ωραία. Κώστα πάσα. Δεν ξεμαρκαρίσου μόνος του. Πάσα. Άντε πιο γρήγορα. Ωραίο. Τώρα. Άντε ρε Παντελή. Παντελή με μία με το αριστερό ρε. Μπράβο μέσα. Μπράβο Σάκη. Η σέντρα,